Γιατί παχαίνουμε? Γιατί μας είναι δύσκολο να αδυνατήσουμε? Γιατί όλος ο κόσμος βασικά δυσκολεύεται και ό,τι και αν κάνουμε, τα ποσοστά της παχυσαρκίας εκεί παρουσιάζουν συστηματικά αυξητική τάση. Σύμφωνα με πολύ πρόσφατα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, το 2022, 2,5 δισεκατομμύρια ενήλικες είχαν δείκτη μάζας σώματος πάνω από 25, ήταν δηλαδή υπέρβαροι. Ένα νούμερο που αντιστοιχεί στο 43% των ενηλίκων, δηλαδή σχεδόν 1 στους 2. Μία τεράστια αύξηση σε σχέση με το 1990, όπου 25% των ενηλίκων είχαν αυξημένο βάρος, δηλαδή 1 στους 4. Με μία πρόταση θα σας απαντήσω ότι δεν φταίμε εμείς. Ναι, καλά ακούσατε, δεν φταίμε εμείς. Μα θα μου πεις, ρε Έφη, εγώ δεν τρώω, δεν μου βάζει κανείς την τροφή με το ζόρι στο στόμα. Εγώ κάνω μία επιλογή και αυτή η δική μου επιλογή με οδηγεί στο να έχω περισσότερο βάρος. Άρα φταίω εγώ. Όχι. Επιμένω σε αυτό που λέω και θα προσπαθήσω να σας το εξηγήσω παρουσιάζοντας και επιστημονικά στοιχεία, αλλά και από τη δική μου προσωπική σκοπιά ως διαιτολόγος μέσα στα σχεδόν 15 χρόνια που δουλεύω. Μία βασική αιτία της παχυσαρκίας είναι το ίδιο το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζούμε. Και σήμερα το περιβάλλον αυτό έχει καταλήξει να είναι παχυσαρκιογενές. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι γεννά παχυσαρκία. Παλιά το φαγητό ήταν μέσω επιβίωσης. Σήμερα είναι μέσω διασκέδασης. Σάββατο είναι, πάμε για ένα φαγητάκι. Και το γλυκό, το κλασικό δώρο που θα πάμε σε μία επίσκεψη. Τι θα πάνε στα παιδιά? Μωρέ, κανένα γλυκό να πάρουμε. Παλιά πήγαινε στη δουλειά σου και συναντούσες το πολύ έναν φούρνο στο δρόμο. Και αυτός ο φούρνος είχε 10 επιλογές προϊόντων. Σήμερα κατακλυζόμαστε από τέτοια μαγαζιά. Έχουμε δεκάδες αλυσίδες φούρνων και 10 σε αριθμό είναι μόνο τα είδη τυρόπιτας που παρέχουν. Σφολιάτα, με κρούστα, κουρού, στριφτή, με ανθότυρο, με κασέρι, απλή ολικής και ούτω καθεξής. Παλιότερα τα τρόφιμα ήταν πιο αγνά, φτιαγμένα με πιο απλές πρώτες ύλες. Σήμερα βομβαρδιζόμαστε από υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα, τα οποία, όπως έχουμε αναλύσει και σε προηγούμενο βίντεο, συνδέονται σε πολλές μελέτες με παχυσαρκία και καρδιομεταβολικά προβλήματα. Παλιά οι άνθρωποι έτρωγαν απλά φαγητά, φακές, κοτόπουλο με πατάτες, χωριάτικοι. Σήμερα θα φάμε σαλάτα με φακές μπελούγκα, κοινόα και λαχανάκια Βρυξελών ή κοτόπουλο με κρούστα μουστάρδας, πλιγούρι, baby, καρότα, πολύχρωμα ντοματίνια με τριλογία τυριών και βινεγκρέτ. Έχουμε φτάσει σε άλλο επίπεδο υπερανάλυσης και υπερσυνδυασμών. Έχουμε θεοποιήσει το φαγητό. Το έχουμε κάνει ακόμα και εκπομπή στην τηλεόραση. Και αλλήμον, δεν έχω τίποτα με καμία από τις εκπομπές. Σας ενημερώνουμε, παίρνω ιδέες. Αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ασχολούμαστε πλέον πάρα πολύ. Πιο πολύ από ό,τι αναλογεί με το τι θα φάμε. Και γενικότερα με την τροφή. Οι μερίδες μας έχουν αλλάξει. Για παράδειγμα, οι μερίδες φαγητού των εστιατορίων ήταν σαφώς μικρότερες. Σταδιακά όμως μεγάλωσαν. Σύμφωνα με το CDC, το Κέντρο Ελέγχου Νοσημάτων, σε σχέση με το 1950, οι μερίδες στα εστιατόρια έχουν αυξηθεί σημαντικά. Με χαρακτηριστικό παράδειγμα το fast food. Το μέγεθος ενός χάμπουργκερ έχει τριπλασιαστεί. Οι πατάτες έχουν υπερδιπλασιαστεί. Και το μέσο αναψυκτικό έχει πενταπλασιαστεί. Και αυτό θα ήταν ok, αν και οι ανάγκες μας σε ενέργεια είχαν αυξηθεί. Όμως, όχι. Οι θερμίδες που χρειαζόμαστε σήμερα έχουν μειωθεί. Περπατάμε λιγότερο, χρησιμοποιούμε το αυτοκίνητο περισσότερο, ακόμα και για μικρές αποστάσεις. Παλιά δεν υπήρχαν κυλιόμενες σκάλες, δεν υπήρχαν ασανσέρ, τώρα υπάρχουν και τα χρησιμοποιούν σχεδόν όλοι. Όχι μόνο όσοι τα χρειάζονται πραγματικά, ένας ηλικιωμένος ή κάποιος με ένα κινητικό πρόβλημα. Έχουμε συνηθίσει σε αυτό, μας έχει γίνει δεύτερη φύση. Πλέον θεωρείται χαζό να περπατήσεις 20 λεπτά να πας στο σούπερ μάρκετ. Θα πάω με το αυτοκίνητο, καλέ, σε 5 λεπτά θα είμαι πίσω. Θεωρείται χάσιμο χρόνου να πάρεις τις σκάλες. Μήπως να πάμε με τις σκάλες? Καλέ, πού να ανεβαίνουμε τώρα στον τρίτο, πάμε τσακ, πάμε με το σανσέρ. Και σε αυτό βάλτε και την εργασία μας, που για τους περισσότερους ανθρώπους είναι πλέον καθιστική. Εκτός όμως από όλο αυτό το περιβάλλον που κυριολεκτικά μας πρόχνει στην παχυσαρκία, έχουν αλλάξει κάποια ακόμα πράγματα κοινωνικής φύσεως. Έχει αλλάξει ο χρόνος μας, αλλά και η δομή της ημέρας μας. Παραδοσιακά, οι γυναίκες ήταν στο σπίτι και ασχολούνταν με την ανατροφή των παιδιών, την τακτοποίηση του σπιτιού, το μαγείρεμα. Σήμερα, οι γυναίκες στην πλειοψηφία τους εργάζονται. Παράλληλα όμως, έχουν κρατήσει και όλους τους άλλους ρόλους, της νοικοκυράς, της συζύγου, της μητέρας, αν έχουν παιδιά, με άμεση συνέπεια τη χρονική αφέμαξη. Αυτό είτε
είτε οδηγεί στη λύση του έτοιμου φαγητού, είτε σε εξουθένωση και στρες, που με τη σειρά του δίνει πάσα στο συναισθηματικό φαγητό. Είναι τόσο έντονη η μέρα μας, ειδικά όσοι ζούμε σε μεγάλες πόλεις. Δεν έχει σημασία τι δουλειά κάνουμε, που οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια στο στρες. Γι' αυτό και τόσα άτομα, και κυρίως γυναίκες, τρώνε συναισθηματικά. Ουφ, άλλη μια μέρα τελείωσε. Η δουλειά βγήκε, τα του σπιτιού έγιναν, τα παιδιά πήγαν για ύπνο. Ας φάω κάτι να αποφορτιστώ. Θα μου πείτε, γιατί αυτή η γυναίκα τρώει? Θα μπορούσε να πάει για περπάτημα, θα μπορούσε να ακούσει λίγη μουσική. Μην ξεχνάτε ότι το φαγητό είναι εύκολο, φτηνό, δεν απαιτεί κόπο, δεν απαιτεί χρόνο. Εκτονώνεσαι μόνος σου, χωρίς να ενοχλήσεις κανέναν άλλον. Όμως, όπως έχουμε ξαναπεί, δεν είναι η λύση που ψάχνουμε. Και σαν να μην έφτανε ότι έχει αλλάξει το περιβάλλον, σαν να μην έφτανε ότι έχει μειωθεί ο χρόνος μας, έχει αυξηθεί το στρες μας, ζούμε και σε μια κοινωνία όπου έχουν αλλάξει και τα πρότυπα ομορφιάς. Και εκεί που όμορφη θεωρούνταν μια γυναίκα με τα πιασήματά της, με τις καμπύλες της, πλέον όμορφη και ελκυστική θεωρείται μια πολύ αδύνατη γυναίκα, μια γυναίκα μοντέλο. Καλλιεργείται συστηματικά στο μυαλό μας ότι είναι επιτυχία να έχεις αδύνατο σώμα. Ότι αν αδυνατήσουμε, κάπως δια μαγείας θα ευτυχίσουμε. Και κάπου εκεί ξεκινάει η βιομηχανία της δίαιτας. Όμως αυτό θα το αφήσω για το επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε αναλυτικά για τη βιομηχανία της δίαιτας και θα εξηγήσουμε γιατί οι δίαιτες μπορεί και να συμβάλλουν, όσο και αν ακούγεται οξύμορο, στο ότι η παχυσαρκία αυξάνεται. Κλείνοντας όμως, και για να μην σας αποχαιρετήσω με απεσιοδοξία, θέλω να σας πω μια μικρή ιστορία από μια πελάτησά μου, που ήρθε λοιπόν στο γραφείο μου και μου είπε: τόσα χρόνια και πάλι είμαι στο ίδιο σημείο. Νιώθω ότι δεν έχω καταφέρει τίποτα. Έχουν περάσει τόσα χρόνια και είμαι μια διαρκής αποτυχία. Και της απαντώ: θεωρείς ότι έχεις αποτύχει επειδή δεν έχεις καταφέρει να χάσεις βάρος? Μα έχεις κάνει τόσα πράγματα στη ζωή σου. Έχεις σπουδάσει, εργάζεσαι σε κάτι που σου αρέσει, έχεις μια όμορφη οικογένεια, τα παιδιά σου είναι καλά, έχεις φίλους. Και μου λέει: εντάξει, αυτά τα έχουν όλοι. Όχι, αγαπημένοι μου, δεν τα έχουν όλοι. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι την υγεία τους. Δεν είχαν όλοι οι άνθρωποι την ευκαιρία να σπουδάσουν. Δεν κατάφεραν όλοι οι άνθρωποι να κάνουν μια υγιή μακροχρόνια σχέση. Κάποιοι μπορεί να μην κατάφεραν να κάνουν παιδιά όσο και αν το ήθελαν. Τίποτα στη ζωή δεν είναι δεδομένο. Και η ευγνωμοσύνη είναι μέγα αγαθό. Ναι, καταλαβαίνω ότι έχεις μια πικρία και θέλεις και αυτό να το βελτιώσεις. Όμως, πίστεψέ με, η υπόλοιπη ζωή σου είναι πολύ πιο σημαντική και δεν θα αλλάξει αν χάσεις ή πάρεις 10 κιλά. Σκεφτείτε λοιπόν όλοι σας τι έχετε στη ζωή σας. Προτεραιοποιήστε τα σημαντικά. Να είστε ευγνώμονες για όλα τα καλά που βλέπετε στη ζωή σας. Και είναι, πιστέψτε με, και άλλα τόσα που δεν τα βλέπετε. Και ναι, εγώ θα συνεχίσω να προσπαθώ να σας βοηθήσω να βελτιώσετε τις σχέσεις με το φαγητό και να γίνετε και μέσω αυτής ακόμα πιο υγιείς. Σκεφτείτε το και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!